Γεια σας, είμαι ο Ερμής, ο ψηφιακός βοηθός της Verus Plus και θα ήθελα να σας παρουσιάσω έναν τρόπο να βελτιώσετε τις χρονοβόρες διαδικασίες της εταιρείας σας. Καθημερινά, οι επιχειρήσεις έρχονται αντιμέτωπες με την πρόκληση της καταχώρησης παραστατικών. Με βάση έρευνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για μια επιχείρηση η χειροκίνητη καταχώρηση τιμολογίων κοστίζει 5 με 17 ευρώ και χρειάζεται περίπου 8 λεπτά ανά τιμολόγιο. Γι' αυτό, η Verus Plus εξοικονομεί πολύτιμο χρόνο στα στελέχη σας, αξιοποιώντας τη δύναμη της τεχνητής νοημοσύνης. Πώς? Ας το δούμε και στην πράξη. Μόλις συνδεθούμε στο ERP της Softwan, επιλέγουμε την ενότητα αγορές. Δημιουργούμε νέο παραστατικό, ορίζουμε τη σειρά και επιλέγουμε τον προμηθευτή που επιθυμούμε. Στη συνέχεια, ανεβάζουμε το PDF του τιμολογίου. Από εκεί και πέρα, η εφαρμογή αναλαμβάνει τα πάντα. Αναγνωρίζει, αναλύει και καταχωρεί αυτόματα όλα τα στοιχεία, όπως τα είδη και τις αξίες, εντοπίζοντας πιθανά λάθη και μειώνοντας δραστικά τον χρόνο εργασίας. Με ένα μόνο κλικ, όλα τα δεδομένα μεταφέρονται απευθείας στο παραστατικό, πλήρως έτοιμα προς καταχώρηση. Στη Verus Plus φέρνουμε την τεχνολογία πιο κοντά στις δυνατότητές σας, με λύσεις που απλοποιούν, βελτιώνουν και ενισχύουν την καθημερινή λειτουργία της επιχείρησής σας. Η καταχώρηση τιμολογίων δεν χρειάζεται να είναι πονοκέφαλος. Κάντε ένα βήμα μπροστά στον ψηφιακό μετασχηματισμό της επιχείρησής σας με τον DocIntel, την έξυπνη, γρήγορη και αξιόπιστη λύση για αυτοματοποίηση στην καταχώρηση παραστατικών. Κλείστε τώρα μια δωρεάν συμβουλευτική συνεδρία με την Verus Plus και δείτε τη λύση στην πράξη.